Στο δημοτικό σχολείο του Ογκούτσι στην Ιαπωνία, η σιωπή κάνει περισσότερη εντύπωση από τις φωνές των παιδιών. Σε μια ευρύχωρη αίθουσα, κάτω από την αδιάλειπτη προσοχή του δασκάλου του, ο 11χρονος Ντάικι Σάτο κάθεται μόνος του. Από τον νηπιαγωγείο κιόλας ήταν ο μοναδικός μαθητής της τάξης του, εξαιτίας της αναπάντεχης μείωσης της γεννητικότητας. Μέχρι το τέλος του αιώνα, ο πληθυσμός της Ιαπωνίας αναμένεται να συρρικνωθεί κατά το ίμιση, ενώ 1 στους 3 κατοίκους είναι συνταξιούχος. Και αυτό δεν συμβαίνει μόνο στην Ιαπωνία. Μέσα στα επόμενα 50 χρόνια, ο πληθυσμός της Ευρώπης αναμένεται να μειωθεί κατά 63 εκατομμύρια ανθρώπους, ενώ ο πληθυσμός της Ρωσίας θα συρρικνωθεί σχεδόν κατά 20%. Καθώς οι ηλικιωμένοι άνω των 60 θα είναι περισσότεροι από τα παιδιά κάτω των 4 ετών, οι οικονομικές και κοινωνικές αλλαγές θα είναι επώδυνες. So we're talking about a society in the future that's never existed in the past, one that is, literally an old folks' home. So we know that the decline of many industrial countries is already written in stone. Ωστόσο, η αύξηση του μέσου όρου ζωής δεν αλλάζει ριζικά τα δεδομένα μόνο στον εκβιομηχανισμένο κόσμο. Στις αναπτυσσόμενες χώρες σήμερα επιζούν περισσότερα παιδιά από ποτέ. Σήμερα εισέρχεται στην αναπαραγωγική ηλικία της η μεγαλύτερη γενιά νέων ανθρώπων στην ιστορία, πυροδοτώντας μια έκρηξη στις γεννήσεις. Και καθώς ο παγκόσμιος πληθυσμός αυξάνεται από τα 6 στα 9 δισεκατομμύρια, οι κοινωνικές και οι περιβαλλοντικές επιπτώσεις θα είναι τεράστιες. Ο κόσμος μας οδεύει σήμερα προς 2 εντελώς διαφορετικές κατευθύνσεις, αφού τα νεανικά έθνη βλέπουν τους αριθμούς να αυξάνουν με ηλιώδεις ρυθμούς, ενώ τα γερασμένα έθνη παλεύουν με την παρακμή. You see a huge generation gap across countries emerging. That's going to translate into a more polarized world society, and those disparities are potentially very destabilizing. Ελάτε μαζί μας σε ένα ταξίδι σε 4 υπήρους, καθώς διεισδύουμε στις δημογραφικές εξελίξεις που αλλάζουν τη μορφή του κόσμου μας και μας φέρνουν αντιμέτωπους με δυσίωνες επιλογές για το μέλλον. Ο κόσμος σε κρίσιμη καμπή. Το πληθυσμιακό παράδοξο αμέσως τώρα στην οθόνη σας. Στα βάθη της Ινδίας υψώνεται το Τάτζ Μαχάλ, ένα μεγαλόπρεπο μαυσολείο που χτίστηκε προς τιμήν μιας βασίλισσας που πέθανε στη γέννα του 14ου παιδιού της. Είναι ένα βασανιστικό σύμβολο για μια χώρα που σύντομα θα ξεπεράσει την Κίνα ως η πολυπληθέστερη χώρα του κόσμου με 1,5 δισεκατομμύριο κατοίκους. Πίσω από τα τείχη του ξεπροβάλλει η αστική εξάπλωση του Ουτάρ Πραντές, του ταχύτερα αυξανόμενου σε πληθυσμό κρατηδίου της Ινδίας, με πληθυσμό μεγαλύτερο από αυτόν σχεδόν 4 χωρών του κόσμου. Τα 177 εκατομμύρια του πληθυσμού του στριμώχνονται σε μια έκταση 2 φορές το μέγεθος της Ελλάδας. Κάθε 3 χρόνια ο πληθυσμός του αυξάνεται κατά 10 εκατομμύρια. Ωστόσο, αυτή η ραγδαία αύξηση του πληθυσμού επισκιάζει μια εκπληκτική επιτυχία σε ολόκληρη την Ινδία, όπου η γεννητικότητα μειώθηκε από ένα μέσο όρο 6 παιδιών ανά γυναίκα στα 3. Η τάση αυτή μας κάνει να ελπίζουμε ότι ο πληθυσμός της Ινδίας μπορεί να σταματήσει να αυξάνεται αυτό τον αιώνα. Ωστόσο, το αποτέλεσμα εξαρτάται από το αν τα βόρεια κρατήδια μπορούν να επαναλάβουν την επιτυχία των νότιων κρατηδίων, όπου ο ρυθμός των γεννήσεων είναι τόσο χαμηλός όσο και στην Ευρώπη. In the south of India, of course, is very educated. However, the opposite is the case in the north, and that's where India's demographic future really lies. In a state like Uttar Pradesh, where women average about 5 children each in their lifetime, and they have very high levels of illiteracy, this is where the real battle for India's future is going to be fought. Αν αυτή η μάχη δεν κερδιθεί μέσα στις επόμενες 2 δεκαετίες, ο πληθυσμός της Ινδίας
αντί να σταθεροποιηθεί μπορεί σχεδόν να διπλασιαστεί μέχρι το 2050. Με τη βοήθεια των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, η δόκτωρα Ραβία Νάντ έχει οργανώσει ένα δίκτυο γιατρών σε όλο το Ουτάρ Πραντές, προκειμένου να προσφέρει υπηρεσίες υγείας και οικογενειακού προγραμματισμού. I would say this is a window of opportunity. If we do not take all the measures that we can in every possible manner to check the population now, then India will never be able to tackle this problem. Ωστόσο, η Ραβή γνωρίζει καλά ότι προκειμένου να σημειωθεί κάποια πρόοδος πρέπει να βελτιωθεί η ζωή των γυναικών εδώ. Σε μια φτωχογειτονιά εξετάζει την Γιουντέι, μια 30χρονη μητέρα που παραλίγο να πεθάνει στον τοκετό του 8ου παιδιού της. Έφτασε στο νοσοκομείο ανέστητη μετά από 3 ημέρες με πόνους στο κετού. कि एक दाई आती है यहाँ तो उसी के हाथ में सारे बच्चे हुए वो भी बुलाई उसने बेचारी ने हाथ लगाते कि हमें जी बता बोला कि बच्चा खतरे में है हॉस्पिटल ले जाओ. Αφού γέννησε ένα κοριτσάκι, η Γιουντέι παρακάλεσε τους γιατρούς να της κάνουν στήρωση, κάτι που αρνήθηκαν όμως η πεθαρά και ο σύζυγός της. She said she's petrified of another pregnancy and childbirth and she doesn't want to have another baby. But she's the one who's least involved in this decision making. And that is why we counsel the husband and the mother-in-law, because we call them the gatekeepers to the health services. एक लड़का और हो जाए देखो भैया आप तो सही कह रहे हो सोचा है लेकिन क्या किसी के बस की बात है वो तो नसीब वाली बात है बस ये बैठा है हाँ जी नहीं आपका तो एक ही है तो वो एक क्या कम है आपको कोई कमी लगती है दुनिया नहीं कोई कमी नहीं उसकी शादी सदा नहीं करी फिर एक लड़का मेरा मर चुका 24 साल का हाँ। एक लड़का जी है बस और बिटिया लोग बिटिया 3 थी वो शादी से अपने घर की चलो इकले से हैं तो क्या दिक्कत है एक तो अच्छा हो एक तो क्यों अम्मा वही लाख के बराबर है जी ये बैठा है हाँ जी नहीं आप one of the major reasons for the family size to be really large in northern India is the son preference, because it's the son who stays with the family and he's expected to look after his old parents. And girls are always considered as somebody else's asset, not mine. But the point is, the strategy of survival demands that you must have 1 or 2 sons. Otherwise, you will be left high and dry, not only in old age, throughout your life. Η γέννηση ενός δεύτερου γιου αυξάνει τις πιθανότητες για την Γιουντέι να δει τουλάχιστον το ένα αγόρι να επιβιώνει, ειδικά όταν 1 στα 10 παιδιά του Ουτάρ Πραντές πεθαίνει προτού συμπληρώσει τα 5 του χρόνια. Η Γιουντέι έχει χάσει 3 βρέφη. Η Ραβή την προτρέπει να φέρει τα παιδιά της στην κλινική για εμβολιασμούς. Αν η οικογένεια πιστεί ότι ο γιος της θα επιβιώσει, ίσως αμβληνθεί η πίεση να γεννήσει άλλον έναν. Women in India really don't have control over their reproductive lives because all sexual reproductive health decisions are essentially made by men. And you can't deal with an issue like population by itself. You have to look at the issue of infant mortality or literacy or women's status because it's all very interlinked. This is a patriarchal society and I think gender lies at the heart of the problem really. Στις παρυφές της κοιλάδας Ντεκάν, ξυπόλυτα παιδιά πηγαίνουν στο σχολείο στο αγροτικό χωριό Σασβάτ. Οι καθημερινοί ρυθμοί ζωής επισκιάζουν ένα ασυνήθιστο γεγονός που εκτιλήσεται στο κέντρο του χωριού. Νεόνυμφα ζευγάρια παίζουν παιχνίδια για να γνωριστούν, αναμένοντας τη γαμήλια φωτογράφησή τους. Η συνάντηση οργανώθηκε από την κοινωνική λειτουργό Μανίσα Γκούπτα προκειμένου να βοηθηθούν οι νέοι άντρες και γυναίκες στο γεφύρωμα του αυστηρού διαχωρισμού των φύλων στην Ινδία. Traditional Indian society, 95% of marriages still are arranged marriages. And most often than not, the bride and the groom are strangers to each other. And one would say that there's a 50% chance of things going wrong in a rural marriage where it's arranged
and she's barely 15 or 16 and he's not much older. And we're talking of really adolescents, you know, who building a life and having children. It's not an easy job. Αφήνοντας στην άκρη τα κοινωνικά ταμπού, κορίτσια και αγόρια σε διαφορετικές ομάδες ακούν ορισμένες αλήθειες για το σεξ και την αντισύλληψη. Πολλά διακυβεύονται εδώ. Η ηλικιακή δομή του πληθυσμού της Ινδίας μοιάζει με πυραμίδα με ένα τεράστιο αριθμό νέων στη βάση της. Ο μισός πληθυσμός που αντικατοπτρίζει τον παγκόσμιο πληθυσμό γενικότερα είναι κάτω των 25 ετών και πλησιάζει την ηλικία αναπαραγωγής. Αν τα ζευγάρια αυτής της γενιάς αποκτήσουν μόνο 2 παιδιά, αντικαθιστώντας την ουσία τους ίδιους, η αύξηση του πληθυσμού σύντομα θα σταματήσει. Ωστόσο, για τη Μανίσα δεν είναι καθόλου σίγουρο το αν οι νέοι της Ινδίας θα ακολουθήσουν αυτή τη ριζοσπαστική τάση, σπάζοντας τις χειροπέδες της παράδοσης. Καθώς ποζάρουν για τη φωτογράφησή τους, τους ρωτά πόσα παιδιά θα ήθελαν, αν έχει σημασία το φύλο και ποια είναι η γνώμη τους για την αντισύλληψη. A lot of the couples said that they'd be happy with 2 children. And we said, what gender? And they said, it doesn't matter. It's very nice of them to say it. 10 years ago, people wouldn't have even said it. But I'm not really sure that that would happen in the household if there were just 2 daughters. Τα κορίτσια θεωρούνται οικονομικό βάρος, καθώς οι γονείς πρέπει να τα πρικίσουν με χρήματα ή δώρα για να τα παντρέψουν. Μια συνηθισμένη γαμήλια ευχή των Ινδουιστών λέει να κάνει γυναίκα 8 γιους. Αλλά εάν δεν κάνει κανέναν, τότε μπορεί να πληρώσει κάποιο τίμημα. Γι' αυτό η Μανίσα προσπαθεί να παρέμβει έγκαιρα. Η πιο συγκλονιστική απόδειξη του τι μπορεί να πάει στραβά είναι οι νύφες, τις οποίες περιλούζουν με κυροζίνη και καίνες στις φλόγες οργισμένα πεθερικά οι σύζυγοι. Υπολογίζεται ότι περίπου 25.000 γυναίκες σκοτώνονται ή μένουν ανάπηρες κάθε χρόνο για θέματα πρίκας και οικογενειακών διαφορών ή ακόμα γιατί δεν έκαναν αγόρι. Bride burning is common in India. And since women are so indispensable, and these young little girls, you know, between the age of 15 to 24 are the most vulnerable. Girls would get burned, they would get poisoned. And so therefore a girl in the husband's house, at least for the first 10 or 15 years, always walks on a tightrope. Η διάκριση ανάμεσα στα φύλλα υπάρχει ακόμα και μεταξύ των πλουσίων. Γονείς που ανήκουν στις ανώτερες κοινωνικές τάξεις, που αρκούνται σε 2 παιδιά, κάνουν υπερηχογραφήματα για να βεβαιωθούν ότι πρόκειται για αγόρι. Και παρόλο που αυτός ο γιατρός αρνείται να αποκαλύψει το φύλο του εμβρίου, δεν τηρούν όλοι την ίδια ηθική στάση. Εκατομμύρια εκτρώσεις γίνονται σε θηλυκά έμβρια, αφήνοντας την Ινδία με 35 εκατομμύρια λιγότερες γυναίκες από ότι άνδρες. There was an article saying that better dead than burnt. Okay, meaning that it's better that you have sex determination rather than be burnt in your in-laws' household. And the newspaper asked me to write a rejoinder, and I wrote a rejoinder saying neither dead nor burnt. India wants to reduce population growth, but it certainly doesn't want to reduce it through sex-selective abortion. In fact, it is actually illegal now to test to see what the gender of a fetus is. But I think the single most important thing India can do today, demographically, is to somehow make the birth of a girl child as welcome as the birth of a boy child. Because the goal of most developing countries is to reach this magical 2-child family. Η Αμπίντισσα, κοινωνική λειτουργός, έχει παρατηρήσει ότι όταν στις γυναίκες δίνεται η ευκαιρία για μόρφωση και επαγγελματική κατάρτιση, η κοινωνική τους θέση ανεβαίνει. Πριν από 16 χρόνια επισκέφθηκε ένα χωριό στα περίχωρα του Νέου Δελχή. Συνταραγμένη από τα δεινά που περνούσαν εκεί οι νέες κοπέλες, αποφάσισε να δράσει. There wasn't any sense among the girls of the adolescence because they had lost their childhood already. They had to look after their younger brother and sister,
They had to cook the food, they have to clean the house, they had to fetch the drinking water, no education for them, no food for them, no clothing for them. Η Αμπίντι έπρεπε να πείσει μια επιφυλακτική κοινωνία να της επιτρέψει να κάνει μαθήματα επαγγελματικού προσανατολισμού και υγείας σε έφηβες κοπέλες. Στη συνέχεια έπρεπε να δείξει στις ίδιες τις κοπέλες πώς η μόρφωση θα μπορούσε να βελτιώσει τη ζωή τους. I just said, do you want same life as you are living here? They said, no, I want better life. What sort of life you want? The life I see on the TV, the life you are living. So I said, then what will you do? We can't do anything. That's our luck, that's our destiny. I said, no, this is not your destiny. You can change your life. Η Μπίμλα ήταν ένα από τα νεαρά κορίτσια που παρακολουθούσαν το πρόγραμμα. Στα 13 της, ο πατέρας της την πάντρεψε και την ανάγκασε να εγκαταλείψει το σχολείο. जब मेरे पास 2 बेटियां हो चुकी थी तो उसके कुछ दिन बाद ये लोग सर्वे पे निकले और हमारे घर पहुंचे तो इन्होंने देखा मेरे पास 2 बेटियां थी और मैं काफ़ी कमज़ोर सी थी। उन्होंने मुझसे कहा कि आप फैमिली प्लानिंग क्यों नहीं इस्तेमाल करते। पहले ये पूछा कि क्या आप बच्चे चाहते हो तो मैंने कहा नहीं मुझे नहीं चाहिए। Η Αμπίντι ήθελε να απευθυνθεί σε κορίτσια ακριβώς όπως η Μπίμλα. Της είπε ότι μπορούσε να χρησιμοποιεί νόμιμα το χάπι ακόμα και χωρίς την άδεια της οικογένειάς της. और ये झगड़ा तब हुआ कि जब सट्टा से एक लेडी गई थी और उन्होंने बातचीत के दौरान बताया कि मतलब मैं पिल्स यूज़ करती हूँ और वो सास को खड़े खड़े उन्होंने सुन लिया और उनको निकलने के बाद ही उन्होंने फिर झगड़ा शुरू कर दिया और काफ़ी मारा पीटा कि नहीं कोई गोली वोली नहीं खानी और मुझे तो बेटा चाहिए और मेरे बेटे का वंश चलना चाहिए इसलिए मुझे पोता चाहिए। मेरे दिमाग में बस एक निश्चय था कि मुझे बच्चे नहीं चाहिए, मतलब करने नहीं है कम से कम 5 साल तक, क्योंकि मैं अपनी फैमिली के अंदर जो सास की फैमिली थी वो देखती थी कि किसी के पास कच्छा है तो बनियान नहीं है, अगर बनियान है तो कच्छा नहीं है। Με τη βοήθεια της Αμπίντι η Μπίμλα έμαθε ραπτική. Σύντομα είχε αρκετά χρήματα για να βοηθήσει τον άντρα της να αγοράσει καινούριο σπίτι και να στείλει τα παιδιά της στο σχολείο. The reality in India is that many women are very empowered, but the majority are disempowered. So when women want to change the way their roles are defined, they cannot do that if they're economically vulnerable and dependent. Because the price then is that if you're left destitute, if you're abandoned, if you're thrown out of the house, you have no way to survive if you have no income. So I strongly believe that one way forward to increase the momentum of social and cultural change is to allow women to have employment opportunities. Ωστόσο, οι ευκαιρίες αυτές ίσως να έρθουν δύσκολα, ακόμα κι αν οι αλλαγές στην Ινδία είναι σαρωτικές. Για να ανταποκριθεί στην αύξηση του πληθυσμού της, η χώρα πρέπει να δημιουργεί 6 εκατομμύρια νέες θέσεις εργασίας το χρόνο. Όμως, ούτε καν ο εντυπωσιακός ρυθμός ανάπτυξης του 8% ετησίως δεν αρκεί για να αναχαιτιστεί η αύξηση της ήδη καλπάζουσης ανεργίας. Ένα νέο πρόβλημα προβάλλει δε, καθώς η αύξηση του πληθυσμού κάνει τις πόλεις και τα χωριά να αντιμετωπίζουν χρόνια έλλειψη πόσιμου νερού. In India, water tables are now falling in most states, including the Punjab, which is the breadbasket of India. And this is making it more difficult to expand food production at a time when population is projected to grow by another 500 million by 2050. India faces really huge environmental problems from rapid population growth. It might have a hard time growing enough food for itself. On the other hand, it's becoming a center of software. So if it makes a transition to becoming more of a high-tech, knowledge-based society, then it probably could feed itself. It has huge numbers of very smart, well-educated people. So we have got such a large number of intellectuals in every field that you cannot write off India and say, oh, population growth will finish this country, will be doomed, there'll be no drinking water, no housing, no nothing, no jobs. Absolutely unreal, unscientific, it is drama. Η Ινδία βρίσκεται στην κόψη του ξηραφιού.
Ακόμα και αν κινηθεί προς τη σωστή κατεύθυνση, θα περάσουν πολλά χρόνια μέχρι να φτάσει στον πολυπόθητο αριθμό των 2 παιδιών ανά οικογένεια. Και τι θα συμβεί αν το μέγεθος της μέσης οικογένειας αποδειχθεί λίγο μεγαλύτερο? Suppose in India they really did achieve 2 children per couple in, let's say, 15 years. Then they would rise to about 1.6 billion by 2050. But the key is, if couples have, say, on average, about 2.5 children, India would get its 2nd billion by the middle of this century. Το ίδιο ισχύει και για όλο τον κόσμο. Αν ο παγκόσμιος ρυθμός γεννήσεων παραμείνει λίγο πάνω από το μαγικό αριθμό των 2 παιδιών, μέχρι τα μέσα του αιώνα ο πληθυσμός μας μπορεί σχεδόν να διπλασιαστεί, φτάνοντας στα 11 δισεκατομμύρια από 6 που είναι σήμερα. We're dealing with unprecedented numbers in terms of their magnitude, and the result could be huge rates of unemployment, great political instability, strife, and a complete unraveling of economy and society. And human ingenuity may well find a way to deal with these numbers. It has in the past. Human ingenuity is wonderful, but it's also, like demographics, highly uncertain. Στον υπόλοιπο κόσμο, συγκεκριμένα στην Ιαπωνία, ο πληθυσμός οδεύει προς την αντίθετη κατεύθυνση από αυτή της Ινδίας. Το δημοτικό σχολείο του Ογκούτσι είχε κάποτε 300 παιδιά. Όμως, μόλις αποφοιτήσει αυτός ο μοναδικός μαθητής της 5ης τάξης, δεν θα υπάρχουν άλλοι μαθητές να πάρουν τη θέση του, εξαιτίας της αναπάντεχης μείωσης της γεννητικότητας. Never before in human history has fertility fallen so far, so fast, so deep, and so unexpectedly. And no one should doubt that it is a revolutionary change. If you go back and you look at the 1960s, there are all these horrendous titles of books, you know, like The Population Bomb, but many more. And you find out that the primary source of concern in the intellectual circles about population was, and in some places continues to be, the population explosion. In all of the industrial countries, our overreaction, potentially, to this concern now has left us with just the opposite problem. Με πολυσύχναστους δρόμους και γεμάτα τρένα, η Ιαπωνία κάθε άλλο παρά φαίνεται να χρειάζεται κι άλλους ανθρώπους. Ωστόσο, αν η γεννητικότητα παραμείνει σε αυτό το χαμηλό επίπεδο του 1,3 παιδιού ανά γυναίκα, μέχρι το τέλος του αιώνα τα 126 εκατομμύρια του πληθυσμού της Ιαπωνίας θα μειωθούν κατά το ίμιση. Η επικείμενη πτώση έχει πάρει διαστάσεις εθνικής κρίσης, με τις κατηγορίες να στρέφονται κατά του ραγδαία αυξανόμενου αριθμού των ανήπαντρων νέων. Παρασιτικοί εργένηδες, όπως τους αποκαλούν, ζουν με τους γονείς τους ενώ επικεντρώνονται στην καριέρα τους και σε άλλα ενδιαφέροντα εκτός από το γάμο. Japanese women in the 70s felt that 25 was your last chance to get married. If you were 26, you'd be a Christmas cake, because December 25th is the last day when a Christmas cake can be sold, and after that, your leftovers. Now, a woman will often delay marriage until, the last possible time before she can have her first child. This is now seen by some as a kind of female selfishness. But I think women in general are trying to do different things with their lives. Η Τομόκο Ομούρο είναι μία από τις κορυφαίες δημοσιογράφους της τηλεόρασης. Στα 29 της έγινε μία από τις πρώτες γυναίκες παρουσιάστριες ειδήσεων στην Ιαπωνία. I think there are 2 doors for women. One door has a letter for promotion, and the other one doesn't really have anything, and you just stay on the same level forever. And lots of women end up taking copies and serving tea. And I didn't want to have that kind of work. And I was looking for a good lifetime career. Στα 37 της η Τομόκο έγινε αρχισυντάκτρια, προϊσταμένη μιας ομάδας παραγωγών και ρεπόρτερ. Ο σύζυγός της εδώ και 9 χρόνια τη ρωτούσε συχνά πότε θα έκαναν οικογένεια.
Many companies in Japan still consider women with children as a burden. So I was so scared to have a baby because I thought I would just drop out of the race. So I kept on just postponing it. But when I turned 37 or so, I started feeling like, I don't know, something was missing in my life. Στα 41 της η Τομόκο έφερε στον κόσμο την κόρη της Ασούμι. Η αρχική επιφύλαξή της να γίνει μητέρα γίνεται όλο και πιο σύνηθες φαινόμενο. Όμως εκτός από το κυνήγι της καριέρας, υπάρχει κι άλλος ένας σημαντικός λόγος που οι γυναίκες εργάζονται. In Japan, the economy since 89-90 has been in a recession. Japanese women often have to work to keep their families middle class. One income doesn't work for many families, especially in terms of the costs of children's education. It's an exceptionally expensive task to raise a successful child in Japan. Λέγεται ότι οι Ιάπωνες ζουν στο γραφείο και επιστρέφουν στο σπίτι τους στα μεσάνυχτα, συχνά με το τελευταίο τρένο. Τώρα, καθώς όλο και περισσότερες γυναίκες εργάζονται όπως οι άντρες τους, ανακαλύπτουν ότι οι πολλές ώρες εργασίας που απαιτούν οι περισσότεροι εργοδότες κάνουν δύσκολη υπόθεση τη δημιουργία οικογένειας και ιδιαίτερα μιας μεγάλης οικογένειας. Για την Τομόκο ήταν μεγάλη πρόκληση να βρει ένα παιδικό σταθμό που θα φρόντιζε την Ασούμι για 13 ώρες κάθε μέρα, δεδομένου του απρόβλεπτου ωραρίου της στο δελτίο ειδήσεων. Η μητέρα της ήλθε στο Τόκιο για 6 μήνες προκειμένου να τη βοηθήσει. Τώρα που έφυγε, η Τομόκο αγωνία στη σκέψη ότι η κόρη της μπορεί να έχει κοιμηθεί μέχρι να την πάρει από τον παιδικό σταθμό. If you are an executive, you can't say, well, it's 5 o'clock, I'm leaving. If there's work, you have to complete your work. Right now, I'm trying to figure out how to work with my full ability and at the same time just save the time for my baby. My husband, I know he's busy, maybe busier than I am. Japanese people tend to work for long hours, and unless we change that kind of idea, the declining birth rate is going to continue. Τρεις ώρες μακριά από το Τόκιο, κοντά στο δημοτικό σχολείο του Ογκούτσι, μπορεί κανείς να δει και την άλλη όψη του νομίσματος της μείωσης της γεννητικότητας στη χώρα. Το 2050, ο ένας στους 3 Ιάπωνες θα είναι άνω των 65 ετών. Στο Ογκούτσι αυτό αποτελεί κιόλας πραγματικότητα. Το σπίτι του κυρίου και της κυρίας Σόνο στέγαζε κάποτε 3 γενιές. Όμως, από τότε που πέθαναν οι γονείς τους και τα παιδιά τους έφυγαν για να κάνουν καριέρα στην πόλη, η ζωή για αυτό το 80χρονο ζευγάρι έχει γίνει πιο μοναχική. 昔はね、皆さん順番だからね、嫁さんがお仕事さん見るのが普通ですから。不安だらけでね、それでほら子供もみんな下行っていて所帯を持ってしまうと、今度は子供を保育園やるとか小学校中学校でね、そうするとこっちに来て面倒も見てもらえないと思うんですよ。向こうで定住しちまうからね。それで向こうも今みんな勤めだから。The governmental query now is who cares for our elders? In essence, though, the government really feels that families are responsible and society isn't. And ultimately, when you say family, you mean woman.
Όμως, δεδομένου ότι όλο και περισσότερες γυναίκες εργάζονται, συχνά δεν υπάρχει κανείς στο σπίτι για να φροντίσει τους ηλικιωμένους. Το άγχος της οικογένειας κλιμακώνεται. Ιδιαίτερα επειδή ούτε η κυβέρνηση, ούτε η ιδιωτική πρωτοβουλία μπορούν να καλύψουν το κενό. Αν οι όνο αρρωστήσουν, ο μοναδικός οίκος ευγυρίας της περιοχής είναι πλήρης. Για να εξασφαλίσουν τα γερατιά τους, οι όνο βασίζονται στα κέρδη από το δάσος τους, αλλά καθώς η παγκοσμιοποίηση έφερε φθηνή ξυλία από τις Φιλιππίνες, αδυνατούν να πουλήσουν τα δέντρα τους. Η πληθυσμιακή πυραμίδα της Ιαπωνίας μοιάζει με αυτή της Ινδίας, αλλά αναποδογυρισμένη, αντανακλώντας το υπεράριθμο των ηλικιωμένων σε σχέση με τους νέους. Οι Ιάπωνες ζουν πλέον περισσότερο από οποιουσδήποτε άλλους, καθώς ο μέσος όρος είναι τα 78 χρόνια για τους άνδρες και τα 84 για τις γυναίκες. And with increasing education, we find that disability rates among the elderly have been dropping steadily. That is fabulously good news. It's a revolution in human demography. It means that people of 60 have the function of people of 40 at the beginning of the century. Ωστόσο, αυτά τα καλά νέα μετριάζονται από μια σκληρή πραγματικότητα στις χώρες που γερνούν. Σύντομα δεν θα υπάρχουν αρκετοί νέοι στην αγορά εργασίας ώστε να μπορούν να στηρίξουν αυτούς που θα συνταξιοδοτούνται. Και όχι μόνο θα μειωθεί το εργατικό δυναμικό, αλλά καθώς θα μειώνεται ο πληθυσμός, θα μειωθούν και οι καταναλωτές. It's going to be extremely hard for businesses to make a profit. When businesses don't make a profit, they don't pay taxes. And when taxes don't get paid, you can't support the welfare state. And so the older countries face such a huge problem financially that they really could undermine the global economy. Για να εμποδίσει τη συρρίκνωση του εργατικού δυναμικού της, μια χώρα που γερνάει όπως η Ιαπωνία πρέπει να εισάγει 600.000 μετανάστες κάθε χρόνο. Όμως οι Ιάπωνες είναι αντίθετοι σε αυτό, καθώς είναι προσκολλημένοι στη διατήρηση της εθνικής τους ταυτότητας. Στον αντίποδα, το εργατικό δυναμικό των ΗΠΑ συνεχίζει να αυξάνεται λόγω της μετανάστευσης. American fertility has been below replacement for about 35 years, but just barely below. But we take in about 1 million immigrants a year, and in the next 50 years, they and their children are going to help America grow by about 100 million people. So we will be the only one of the modern countries that will be growing, and growing substantially. Οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι σήμερα η τρίτη χώρα σε πληθυσμό και θα παραμείνει για τα επόμενα 50 χρόνια, καθώς ο πληθυσμός της θα αυξηθεί από τα περίπου 300 στα 400 εκατομμύρια ανθρώπους. Από οικονομικής άποψης, αυτή η αύξηση θα την κρατήσει οικονομικά δυνατή. Ωστόσο, η παραγωγική οικονομία της καταναλώνει περισσότερους ενεργειακούς πόρους από οποιαδήποτε άλλη χώρα και παράγει το 1/4 των αερίων θερμοκηπίου που συμβάλλουν στην υπερθέρμανση του πλανήτη. Μάλιστα, ένα παιδί στις ΗΠΑ κατά τη διάρκεια της ζωής του καταναλώνει και ερειπαίνει όσο 30 παιδιά που γεννιούνται στην Ινδία. Και παρότι η αύξηση του πληθυσμού στις ΗΠΑ καθυστερεί τη γύρανσή του, οι ηλικιωμένοι θα αυξηθούν, καθώς θα συνταξιοδοτηθούν οι μεγάλες μεταπολεμικές γενιές, ο ένας στους 4 Αμερικανούς. No other country will see as large a percentage increase in the elder population as the United States will, because our baby boom was larger than anybody else's. And yet we will continue to have lots and lots of young people to support them. Not enough to keep Social Security solvent, but certainly enough to make us younger compared to the other developed countries. Σε ολόκληρο τον αναπτυγμένο κόσμο, η μέση οικογένεια έχει σήμερα 2 ή κάτω από 2 παιδιά. Αυτή η εντυπωσιακή αλλαγή επιβράδυνε την αύξηση του πληθυσμού, αλλά σηματοδοτεί επίσης την άφιξη της γήρανσης σε παγκόσμιο επίπεδο.
Αντιμέτωπες με την προοπτική συρρίκνωση των πληθυσμών τους, πολλές χώρες ενθαρρύνουν τώρα τα ζευγάρια να κάνουν περισσότερα παιδιά. Η ηρωνία είναι ότι διαπιστώνουν ότι είναι μάλλον πιο εύκολο να μειωθεί η γεννητικότητα παρά να αυξηθεί. Είμαστε σήμερα αντιμέτωποι με μια αναπάντεχη δημογραφική διάσταση, καθώς οι γερασμένες κοινωνίες συρρικνώνονται και γερνούν, ενώ οι νεανικές βλέπουν μια ηλικιώδη αύξηση. Πουθενά αλλού δεν είναι τόσο έντονη αυτή η αντίθεση όσο στην υποσαχάρη Αφρική. Με οικογένειες που έχουν κατά μέσο όρο 6 παιδιά, είναι μία από τις περιοχές του κόσμου με την ταχύτερη αύξηση πληθυσμού παρά την υψηλή θνησιμότητα εξαιτίας του AIDS. AIDS mortality is actually having a huge effect on population size. Nevertheless, the age structure in sub-Saharan Africa is so young that there will be so many people that still need to pass through the reproductive ages that sub-Saharan Africa, even if it put the brakes absolutely today on fertility rates, its population would nearly double over this century. Το 1950 η υποσαχάρη Αφρική είχε το 1 τρίτο του πληθυσμού της Ευρώπης. Το 2050 αυτός ο αφρικανικός πληθυσμός θα είναι τριπλάσιος από αυτόν της Ευρώπης. Rapid population growth poses a real challenge to nations. It taxes their educational system, their infrastructures, their health system. So as a whole, it becomes a heavy burden on an economy and a governmental system that is not strong enough. And what does it mean for these countries? It means falling per capita incomes. It means deteriorating social services, and it means conflict. And these will create tremendous pressures to immigrate. Η πίεση από την αύξηση του πληθυσμού στην Αφρική θα δημιουργήσει όχι μόνο οικονομικούς αλλά και περιβαλλοντικούς μετανάστες. Προκειμένου να ανταποκριθούν στη ζήτηση για τρόφιμα, πετρέλαιο και κατοικία, τα δάση της Υπήρου εξαφανίζονται με τον ταχύτερο ρυθμό στον κόσμο. Καθώς οι χώρες αγωνίζονται να εξασφαλίσουν ένα αξιοπρεπές επίπεδο διαβίωσης, το φυσικό περιβάλλον καταπονείται ολοένα και περισσότερο. Η υποβάθμιση του δεν απειλεί μόνο την απαράμιλη άγρια πανίδα και χλωρίδα της Αφρικής, αλλά γεννά προβλήματα και για όσους ζουν από τη γεωργία. Roughly a third of the people in the world still earn their living not on a job, but by growing things or catching them or picking them up off the ground. So if those ecosystems go down, those people are in very bad shape. And so that's the real risk, is that we're going to degrade ecosystems past the point where they can sustain life as we know it. Πολλές αφρικανικές χώρες έχουν πλέον υιοθετήσει τον οικογενειακό προγραμματισμό. Ένα από τα παλιότερα και πιο επιτυχημένα προγράμματα υλοποιείται στην Κένια. Στις δεκαετίες του 70 και του 80 αυτή η χώρα της Ανατολικής Αφρικής ήταν πρώτη σε γεννητικότητα. Όμως, ύστερα από 2 δεκαετίες οικογενειακού προγραμματισμού, η γεννητικότητα μειώθηκε από τα 7 παιδιά ανά γυναίκα στα 4. The number of children per woman has dropped dramatically, partly as a result of their individual choices and partly because people have fought to provide reproductive health services to make it possible for them. Σύμφωνα με τα δημογραφικά μοντέλα, η μείωση της γεννητικότητας φέρνει την Κένια στα πρόθυρα μεγάλων αλλαγών. Όλες οι χώρες ξεκινούν από το πρώτο στάδιο, όπου τα υψηλά ποσοστά θανάτων από ασθένειες καθιστούν αναγκαίο τον υψηλό ρυθμό γεννήσεων, ώστε να αποφευχθεί ο αποδεκατισμός του πληθυσμού. But then, as modernization begins, the death rate falls, but the birth rate does not. And so you have a large excess of births over deaths and the so-called population explosion. Η πρόκληση για κάθε χώρα είναι να περάσει γρήγορα από αυτή τη δεύτερη φάση και να εξισορροπήσει τον αριθμό των γεννήσεων με αυτό των θανάτων, ώστε να σταθεροποιηθεί ο πληθυσμός της. Because if countries can't get through that stage quickly, then the pressures of population growth may begin to undermine their prospects of breaking out. And if they don't break out, then the chances are that eventually things will start breaking down.
Καθώς όμως η Κένια είναι έτοιμη να δρέψει τους καρπούς της πτώσης της γεννητικότητας, η χώρα αντιμετωπίζει μια τρομακτική δημογραφική ανατροπή. Για πρώτη φορά στη σύγχρονη ιστορία, οι θάνατοι αυξάνονται αντί να μειώνονται. Το 6 με 9% ολόκληρου του κενιάτικου πληθυσμού έχει μολυνθεί από τον ιό του AIDS, με αποτέλεσμα το προσδόκιμο ζωής να έχει κατρακυλήσει από τα 65 στα 49 χρόνια. Στην Κένια το AIDS και η πληθυσμιακή αύξηση είναι πλέον τραγικά συνδεδεμένα μεταξύ τους. Πουθενά δεν είναι τόσο φανερό αυτό όσο στις φτωχογειτονιές του Ναϊρόμπι. Εκεί η 20χρονη Φλόρενς Ακίνη ζει με τους γονείς της, σε μια παλιά παράγκα του ενός δωματίου. Το εντυπωσιακό είναι ότι και τα 6 μέλη της οικογένειάς της είναι ορφανά. Στα 16 της η Φλόρενς αναγκάστηκε να αναλάβει τη φροντίδα των 4 μικρότερων αδελφών της, αφού οι γονείς τους πέθαναν από AIDS. Στη συνέχεια, η ασθένεια σκότωσε την αδελφή της και η Φλόρενς πήρε υπό την προστασία της τον τρίχρονο ανιψιό της. In fact, at times I always feel that it is a lot of burden, but because I knew there is no one to take care of them, I have just to do the duty now. Η Φλόρενς εγκατέλειψε το σχολείο και άρχισε να αναζητά τρόπους για να συντηρήσει την οικογένειά της. Όμως, χωρίς κάποια κατάρτιση, οι επιλογές ήταν περιορισμένες. What happens with these young women when they are forced to drop out of school, very often with very basic elementary education, they wind up on the streets and they sell their bodies in order to fend for themselves. It is not uncommon to find that young women have had sex with older men for something as simple as a meal, something as simple as a bag of what we call chips. I always feel so bad because in order to get money from the sugar daddies, you have to sleep with them. And they pay you more when you don't use the condom. And I needed money to survive. Τελικά η Φλόρενς αναγκάστηκε να πει τα νέα στα αδέλφια της, ότι δηλαδή είχε μολυνθεί και εκείνη από το θανατηφόρο ιό του AIDS. Χωρίς την οικονομική δυνατότητα για θεραπεία, η δοκιμασία της ακούγεται σαν θανατική ποινή για ολόκληρη την υποσαχάρια Αφρική. Ενήλικες μεταξύ 20 και 60 ετών αφανίζονται, διαταράσσοντας και μετατρέποντας τις πληθυσμιακές πυραμίδες στις χώρες που μαστίζονται από AIDS, σε έναν εφιάλτη, με μεγάλους αριθμούς παιδιών στη βάση, ενήλικες που εξαφανίζονται στη μέση και λίγους ηλικιωμένους που έχουν επιβιώσει στην κορυφή. AIDS is cutting a huge swath through sub-Saharan Africa's strongest resources. It's people. It's working-age people. And that is imposing a huge burden in those countries. There are currently 11 million orphans in sub-Saharan Africa. Never before in history have we seen such a colossal burden as the number of orphans that will overwhelm the capacity of the usual social institutions that we have to deal with them. Africa is living in an utter catastrophe right now. Millions and millions of people dying of preventable and treatable disease, millions of children becoming orphaned. Impoverished people can't face these challenges on their own. Σήμερα η επιδημία εξαπλώνεται ταχύτερα ανάμεσα στις γυναίκες. Μάλιστα, μια γυναίκα στην Αφρική κινδυνεύει περισσότερο να μολυνθεί μέσα στο γάμο της, όπου σπάνια χρησιμοποιείται προφυλακτικό όταν οι οικογένειες προσπαθούν να αποκτήσουν παιδιά. Right now, a woman has to make a choice between having a child or putting herself at risk of HIV infection. And because of that, it is clear that a prevention strategy for them is crucial. Είναι πιθανό να υπάρξει σύντομα μια μεγάλη καινοτομία που θα σώσει τη ζωή των γυναικών. Στο Συμβούλιο Πληθυσμού της Νέας Υόρκης, οι επιστήμονες ανακάλυψαν κάποιες ουσίες που αποτρέπουν τη μόλυνση των ανθρώπινων κυτάρων από τον ιό του AIDS. Ονομάζονται microbicides και υπάρχουν ελπίδες ότι θα μπλοκάρουν χημικά ή θα σκοτώνουν τον ιό κατά τη σεξουαλική επαφή. Ο στόχος είναι η δημιουργία ενός κολπικού ζελέ που θα μπορεί να προστατεύσει τις γυναίκες από την ασθένεια
σε περίπτωση που ο σύντροφός τους δεν χρησιμοποιεί προφυλακτικό. Some of these products may also have the ability to be contraceptive. But I think the main issue is that a woman has control over its use. She can decide when to use it. As we've seen in the family planning world, it is women who primarily take responsibility for protection. And if microbicides were actually then made available to women, even if they were 60% efficacious, not 100% efficacious, even 60% efficacious, they could avert millions of infections. Σε αρκετές χώρες της υποσαχάριας Αφρικής το AIDS έχει αντιστρέψει την πληθυσμιακή αύξηση. Ωστόσο, στις περισσότερες οι γεννήσεις υπερβαίνουν κατά πολύ τους θανάτους, διότι μόνο το 18% των γυναικών χρησιμοποιούν αντισύλληψη, σε αντίθεση με το 60% των γυναικών σε παγκόσμιο επίπεδο. Μολονότι περισσότεροι νέοι από ποτέ θα έχουν ανάγκη οικογενειακού προγραμματισμού, η οικονομική βοήθεια είναι ελλειπής. Περιπλέκοντας τα πράγματα, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής μπλόκαραν την ενίσχυση κλινικών που προσφέρουν φροντίδα και πληροφόρηση σχετικά με τις αμβλώσεις. Το αποτέλεσμα ήταν να κλείσουν πολλές τέτοιες κλινικές. It is a tragedy because birth rates are not coming down just on their own. They're coming down because women are accessing family planning services. And when women can use contraception, they do not need to have abortions. Το τίμημα για τις ανεπιθύμητες εγκυμοσύνες είναι εμφανές στους θαλάμους του Εθνικού Νοσοκομείου Κενιάτα. Οι μισές από τις έφηβες κοπέλες της χώρας μένουν έγκυες πριν από τα 19 τους χρόνια. Πολλές δεν έχουν τα μέσα για να συντηρήσουν τα παιδιά τους και καταφεύγουν σε παράνομες αμβλώσεις. We've heard of young women using coat hangers, knitting needles, detergent, overdosing on anti-malarial medication. By the time the young women show up at a public health facility, very often they're bleeding, they're septic, and they're traumatized. Οι γιατροί επισημαίνουν όμως ότι υπάρχει μια προφανής λύση σε αυτό το πρόβλημα. Let's look at adolescent pregnancy. Let's look at abortion, and let's look at AIDS. The reason why we say this is the common denominator there is unsafe sex. And this sexual activity is occurring in the absence of accurate and reliable information, and in the absence of services that would enable them deal with the consequences. And we know that there is unmet need for family planning and that this will only grow. Add to this the fact that you now have more and more young people entering their reproductive years, and you can see that we're sitting on a time bomb. Σε αντίθεση με τις περισσότερες αφρικανικές χώρες, η Κένια έχει μπει σε μια φάση δημογραφικής μετάβασης. Ο ρυθμός των γεννήσεων έχει μειωθεί στα 4 περίπου παιδιά ανά γυναίκα, αν και δεν είναι ακόμα τόσο χαμηλός όσο ο μέσος όρος της Ινδίας, που είναι 3 παιδιά ανά γυναίκα. Με δεδομένο τις λιγότερες γεννήσεις, η αλλαγή στην ηλικιακή δομή έχει δημιουργήσει μια σπάνια ευκαιρία και για τις δύο χώρες. India and Kenya have a huge population that's just getting ready to enter the labor force, the prime working years, the prime reproductive years. If India and Kenya can keep fertility down, those resources that would have otherwise gone to children can be devoted to building up the productive capacity of the economy. Αυτή η στρατηγική μεταμόρφωσε κάποιες άλλοτε φτωχές χώρες, όπως η Νότια Κορέα, η Ταϊβάν, η Σιγκαπούρη και το Χονγκ Κονγκ. Με την πτώση της γεννητικότητας, οι κυβερνήσεις τους διέθεσαν τα χρήματα που άλλοτε προορίζονταν για τα παιδιά για τη δημιουργία θέσεων εργασίας για τους νέους που έμπαιναν στην αγορά εργασίας. Τα οικονομικά αποτελέσματα αυτών των ασιατικών τίγριων κατέπληξαν τον κόσμο. Economic growth in East Asia was not miraculous at all. It was fundamentally a demographic phenomenon. And it's a demographic phenomenon that can be repeated in other countries like India and Kenya.
If they keep fertility down and invest in their young, working-age people, India and Kenya have an opportunity to escape the poverty trap that has ensnared them for centuries. Το 1800 ο παγκόσμιος πληθυσμός συμπλήρωσε το πρώτο δισεκατομμύριο. Μέσα σε 2 αιώνες οι αριθμοί εξαπλασιάστηκαν. Η ημέρα της κρίσης για την ανθρωπότητα πλησιάζει. Αν ο αριθμός των γεννήσεων πέσει λίγο κάτω από τα 2 παιδιά, μέχρι τα μέσα του αιώνα ο παγκόσμιος πληθυσμός θα σταθεροποιηθεί στα περίπου 9 δισεκατομμύρια ανθρώπους. The key is the education and really the liberation of women. When women have more control over their lives, then they'll have the number of children they want, and all the evidence is that women want fewer children. Nevertheless, if women have even on average half a child more than our expectation, population could nearly double over the next 50 years. And that would involve an increase of over 5 billion individuals, which is historically absolutely unprecedented. It took us over 200 years to add the last 5 billion people, and that could happen again in less than 50 years going forward. Με δεδομένη την αβεβαιότητα της πρόβλεψης, ποιες θα είναι οι ανάγκες μας για ενέργεια, τροφή και νερό στο μέλλον? Ποιες θα είναι οι επιπτώσεις για τα άλλα είδη με τα οποία μοιραζόμαστε τον πλανήτη? Οι επόμενες δεκαετίες θα είναι κρίσιμες για τη διασφάλιση της τάσης για μικρότερες οικογένειες και για ένα ρεαλιστικό σχεδιασμό για την αντιμετώπιση της παγκόσμιας γύρανσης του πληθυσμού. Yes, there are huge challenges, but the biggest risk we face of all is inaction. We are not spectators to a world coming apart at the seams. If we mobilize our skills and our incomes and our wealth, even to a modest extent, we can help shift the world onto a path that is one of shared prosperity, that is one of environmental sustainability. In the end, the choice is ours. Μετάφραση Δημήτρης Φωτόπουλος. Αφήγηση Κώστας Σιδηρόπουλος. Στο επόμενο τεύχος του Science Illustrated παρακολουθήστε το δεύτερο συναρπαστικό μέρος, «Η Κίνα επιταχύνει». Η Κίνα μπορεί σύντομα να γίνει η μεγαλύτερη οικονομία του κόσμου, με μία μεσαία τάξη 300 εκατομμυρίων ανθρώπων. Όλοι καταναλωτές που θα επιδιώκουν το ευζήν. Θα αγοράζουν, θα καταναλώνουν και επιπλέον θα οδηγούν σε αριθμούς ρεκόρ. Ωστόσο, αν η Κίνα δεν προσέξει, το όνειρο μπορεί να μετατραπεί σε εφιάλτη. Μπορεί ο πλανήτης να στηρίξει άλλη μία καταναλωτική τάξη σαν τη δική μας? Science Illustrated, για να κατανοούμε τον κόσμο καλύτερα.